Αγριογούρνο κοντοσούβλι εξοχικό για σήμερα. Στην εξοχή δεν πώς αλλιώς θα το κάναμε. Ένα αγριογούρνο της εξοχής θα γίνει εξοχικό. Είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος και από εδώ ο αδερφός μου ο Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπρικιο. Συνεργάτης και φίλος ο Γιώργος Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας. Δική του αυτή η συνταγή, το μαρινάρισμα και το αρωμάτισμα, η καρύκευση του κρέατος. Εμείς θα σας δείξουμε πώς θα το ψήσετε στην ψισταριά σας. Θα είναι τυλιχτό στη λαδόκολλα, θέλει πολλή ώρα μαρινάρισμα, θα περάσουμε το 24ωρο. Αδερφέ, οπότε δεν έχουμε ούζα. Σήμερα. Εγώ θα πιω ένα. Εσύ κάνει χθες. Εσύ πιες, εγώ θα πιω αύριο. Πάω να πιω, θα πεις μόνο. Εσύ πήγαινε να πεις γιατί αύριο έχουμε πολύ ωραίο ψήσιμο. Θα κρατήσει πάνω από 3 ώρες. Αλλά αυτός εδώ δεν κρατιέται. Το έχει τάμα κάθε φορά που βρισκόμαστε να ψήσουμε να πιει και κάτι. Λοιπόν, μπορεί να το κάνω παρέα βέβαια και μετά. Πάμε να σας δείξω τώρα και να σας πω 2 λόγια για το κρέας και πώς θα το μαρινάρουμε. Πριν ξεκινήσω να ετοιμάζω τα μπαχαρικά και να σας πω τι ακριβώς θα βάλουμε, θα σας πω 2 λόγια για το κρέας. Το κρέας είναι αγριογούρνο, το έχω πάρει από έναν φίλο κυνηγό. Δεν είναι πολλές μέρες σιτεμένο, είναι σχεδόν φρέσκο. Καλό θα είναι το κρέας αυτό να είναι σιτεμένο για να μαλακώσει πιο πολύ και θέλει ειδικό ψυγείο. Δεν μπορεί να γίνει στο ψυγείο του σπιτιού σας. Παρ' όλα αυτά όμως εμείς θα επιχειρήσουμε να το ψήσουμε. Πιστεύω ότι θα βγει μαλακό γιατί θα ψηθεί αρκετές ώρες. Εδώ έχω 2 κιλά κρέας κομμένο σε μεγάλα κομμάτια όπως βλέπετε. Και εδώ έχω χωριστά λίπος. Θα το βάλω ενδιάμεσα. Αυτό δεν το υπολογίζω στα μπαχαρικά μου. Τα μπαχαρικά τα υπολογίσαμε στα 2 κιλά κρέας καθαρό. Λοιπόν, η πρώτη δουλειά που θα κάνουμε, για να δώσουμε και λίγο χρόνο στο κρέας να απορροφήσει το κρασάκι, είναι να το περιχύσουμε με το κρασί. ...100 ml κρασί, λευκό, και το ανακατεύουμε, του κάνουμε μασάζ για να απορροφηθεί όλο το κρασί από το κρέας. Θέλει λίγο χρόνο να γίνει αυτό, μπορεί να χρειαστεί ένα 20 λεπτό, μπορεί και λιγότερο. Εν τω μεταξύ πάμε να σας δείξω τα μπαχαρικά. Εδώ μέσα στο γουδί θα βάλουμε 2 γραμμάρια πιπέρι μαύρο, 2 γραμμάρια πιπέρι πράσινο και 2 γραμμάρια πιπέρι λευκό. 6 σύνολο δηλαδή. 6 γραμμάρια είναι ο κόλιανδρος. 6 γραμμάρια είναι η σκόνη σκόρδου γρανουλέ. Και θα συνεχίσουμε, πρώτα θα χτυπήσω αυτά που είναι σε κόκκους και μετά θα συνεχίσω να σας πω και για τα υπόλοιπα. Έτοιμα τα πρώτα και συνεχίζουμε. 2 κουταλιές του γλυκού, ρίγανη, θυμάρι και θρούμπι, όλα μαζί. 2 κουταλιές. 5 γραμμάρια πάπρικα γλυκιά και 30 γραμμάρια αλάτι, καλό θαλασσινό αλάτι. Αλάτι βράχων χρησιμοποιούμε εμείς, αλλά είναι εξίσου πάρα πολύ καλό και ο ανθός αλατιού. Τα ανακατεύουμε όλα μαζί, πάμε λίγο να σπάσει το αλάτι και είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε. Εδώ πέρα το κρέας το γυρίζουμε να πάρει από όλες τις μεριές κρασί. Τα κομμάτια τα περισσότερα είναι από μπούτι, πολύ καλός είναι και ο λαιμός, αλλά και από την περιοχή της χιλιάς ή από την μπριζόλα. Με αυτόν τον τρόπο που θα το ψήσουμε όλα τα κομμάτια είναι κατάλληλα. Και μόνο αυτός ο τρόπος μπορεί να μας το μαλακώσει. Μη στηρίζεστε στη μαρινάδα, παρά μονάχα στην παραμονή στο ψυγείο για αρκετές μέρες, κάμια δεκαριά, και μετά στο ψήσιμο. Αυτός ο τρόπος ψησίματος που θα σας δείξουμε, ο αργός, θα βοηθήσει να ψηθεί πολύ καλά αυτό το αγριογούρνο. Το οποίο δεν είναι και πάρα πολύ μεγάλο, είναι 35 κιλά ήταν όλο. Και όπως βλέπετε εδώ, το κρασάκι έχει απορροφηθεί σχεδόν όλο. Και τώρα θα ρίξουμε τα μπαχαρικά μας. Λοιπόν, προσθέτουμε
και ανακατεύουμε. Έτσι θα έχουμε με όμορφη κατανομή. Σε αυτό το σημείο θα προσθέσουμε 2 πιπεριές φλωρίνιες ψητές, αυτές που είναι στο βάζο μέσα σε υγρό, και λίγο από το υγρό εδώ πέρα μέσα, γιατί το οποίο περιέχει και μικρές ποσότητες ξυριού το υγρό. Το ρίχνουμε να πάει παντού και θα το ανακατέψουμε. Θέλουμε να μείνει η πιπεριά πάνω, θα του δώσει πάρα πολύ ωραίο άρωμα και αυτή βοηθάει στο να μαλακώσει, αλλά όπως είπαμε μην περιμένετε πολλά από τη μαρινάδα για να μαλακώσετε αυτό το κρέας. Θα βασιστείτε στο ψήσιμο. Και θα τελειώσουμε με 100 περίπου ml εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Ανακατεύουμε καλά να πάει παντού το λάδι και θα μείνει το κρέας στη μαρινάδα του για τουλάχιστον 24 ώρες, στο ψυγείο φυσικά. Και την ώρα που θα σουβλήσουμε και θα το δέσουμε στο μπουγγί θα προσθέσουμε και κάνα 2 ακόμα υλικά. Αύριο η συνέχεια. Τα κάρβουνα άναψαν με προσανάματα που βάλαμε στην κορυφή, γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω, εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Μόλις ανάψαμε τη φωτιά... Και μόλις πέσαν τα πρώτα ούζα. Έτσι, άντε γεια μας. Στην υγεία μας. Στην υγεία σας, καλή μας φίλη. Γεια σας, παιδιά. Πω. Ωραίο άρωμα. Αυτήν την ώρα περίμενα. Έτσι. Λοιπόν, εδώ ο Ανδρέας θα μας δείξει το σούβλισμα. Ξεκινάμε με ένα κομμάτι το οποίο έχει λίγο λιπάκι προς τα έξω. Λοιπόν, και συνεχίζουμε με ένα κομμάτι λίπος. Και κλείνουμε με κομμάτια από λίπος. Πριν το τυλίξουμε θα το πασπαλίσουμε με γραβιέρα. Έτσι από όλες τις μεριές και θα κλειστεί μέσα στη λαδόκολλα να πάρει να λιώσει το τεράκι και να μελώσει. Και τώρα είμαστε έτοιμοι για το τύλιγμα. Τυλίγουμε και εκεί στις άκρες θα δέσουμε με σχοινί. Έτοιμο, σουβλισμένο και δεμένο. Κάναμε 4 μπουκιά ατομικά, τα σουβλίσαμε σε 2 σούβλες όμως για να μοιράσουμε τη φωτιά. Στην αρχή σταχτώσαμε τη φωτιά και ψήνουμε πιο μακριά. Έτσι θα ψήσουμε τον περισσότερο χρόνο, γιατί αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να ψηθεί αργό μαγείρεμα δηλαδή, να μπορέσουμε να σπάσουμε το κολαγόνο του για να μαλακώσει το κρέας. Είναι ο μόνος τρόπος για να μαλακώσουμε το κρέας από ένα αγριογούρνο που τρέχει έξω στη φύση συνέχεια και το κρέας του είναι σκληρό. Και θα ψήσουμε έτσι για αρκετή ώρα, πάνω από 3 ώρες, ίσως και 4, με σιγανή φωτιά, πάντα τυλιγμένο, δεν θα το ανοίξουμε καθόλου, είναι λάθος να το ανοίξουμε. Όταν ψήνετε με αυτόν τον τρόπο τυλιγμένο δηλαδή το κρέας, θα το αφήνετε τυλιγμένο μέχρι το τέλος. Το έχουμε περίπου 1 ώρα πάνω, τώρα άρχισαν να βγαίνουν ζουμάκια από τις άκρες και αυτό θέλουμε σιγά σιγά να φεύγουν κάποια ζουμιά από την άκρη και να μείνουν μόνο αυτά που χρειάζονται μέσα, γιατί αν το έχετε δέσει πάρα πολύ σφιχτά και δεν φεύγουν τα ζουμιά, τότε θα σκιστεί η λαδόκολλά σας από την πίεση. Και τα λαχανικά μας εδώ ένα-ένα, γιατί έχουμε χρόνο να τα ψήσουμε σιγά σιγά, θα ψήσουμε μελιτζάνες και πιπεριές φλωρίνης. Εδώ προχωράει, είμαστε στις 2 ώρες, είναι γεμάτο ζουμιά μέσα το πακετάκι.
Έτσι πρέπει, δεν πρέπει να μας σκιστεί. Από τις άκρες όταν γίνεται πολύ το ζουμί φεύγει και αυτό καλό είναι, το θέλουμε, γιατί διαφορετικά θα μας σπάσει τη λαδόκολα. Σειρά έχει η πιπερίτσα. Μία-μία πίνουμε τα ουζάκια μας και περιμένουμε με υπομονή να βγει το ψητό μας, τα κοντοσούβλια μας. Θα το αφήσουμε να ψηθεί 4 ώρες περίπου, γιατί όπως είπαμε θέλει το χρόνο του για να μαλακώσει. Εδώ δεν ελέγχουμε θερμοκρασίες, δεν έχει κανένα νόημα. Η διαδικασία για να σπάσει το κολαγόνο θέλει απλά χρόνο. Την τελευταία ώρα τα ψήνουμε σε πιο δυνατή φωτιά και αν μπορείτε να δείτε εδώ τα ζουμιά μέσα πως βράζουν έντονα. Περισσότερο από αυτό είναι η λίπος που έχει μείνει μέσα. Και εδώ τα αλλάξαμε και θέσεις, φέραμε το πίσω μπρος και το μπρος πίσω για να τα συμφωνήσουμε στο ψήσιμο, να βγουν όλα μαζί δηλαδή. Ψήθηκαν για λίγο πάνω από 4 ώρες, ώρα να τα βγάλουμε. Είμαστε έτοιμοι για να το δούμε. Ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα. Ο μικρός το Για το να άλλο πιάσει δεν τα όλα κρατήθηκε. εσύ καλά. Όχι, να τα αφήσουμε με εσύ. Λοιπόν, Μαρτυριάζεσαι. λοιπόν, το ψήσαμε κάτι παραπάνω από 4 ώρες, ένα πολύ δύσκολο κρέας, επειδή ήταν και ψαχνό, αλλά βασικό ήταν ότι ήταν φρέσκο, δεν πρόλαβε να σιτέψει. Αλλά παρόλα αυτά όμως, ο τρόπος αυτός ψησίματος είναι αποδεκτός και μπορεί να σας δώσει ένα εξαιρετικά μαλακό αποτέλεσμα, όπως μπορεί να σας δώσει και η μαρινάδα μας του φίλου μας του Γιώργου του Καραγιάννη, ένα εξαιρετικό γευστικό αποτέλεσμα. Εδώ να σκίσουμε τη λαδόκολα θέλουμε πρώτα. Περίμενε εσύ. Σε φοβάμαι. Εσύ θα αργείς γι' αυτό. Λοιπόν, βλέπετε εδώ το ζουμάκι. Ανοίξουμε και τα άλλα τα πακέτα. Και μετά θα σας πούμε για το τελικό αποτέλεσμα. Μάλλον καλύτερα με το χέρι γίνεται δουλειά. Μπράβο. Για να το δούμε τώρα. Λοιπόν, θα κόψω και θα δοκιμάσουμε. Α, του λες και δεν του κάνεις. Θα του λέω και δεν το... Λοιπόν, ποιο θες τώρα εσύ? Κόψε, πήραν καλά αυτά τα δύο μπάλα. Καλά τα δώσεις. Λοιπόν, εγώ λέω να διάσουμε ένα εδώ πάνω. Οπα, έτσι, τα ζουμιά του. Κάτι άλλο. Να διάσουμε ακόμα ένα. Κόψε ρε και άργησε μετά. Λοιπόν, πάρουμε ένα κομματάκι. Πάρε. Ωραία γεύση, Εξαιρετικό και πολύ μαλακό. Δεν το περίμενα τόσο μαλακό. Τέλειο. Και να μην φάμε κανένα σκάγια. Λες. Λοιπόν, η πιπεριά διακριτική η παρουσία της, όπως και το τυράκι. Θα μπορούσατε και από εδώ πάνω να ρίξετε λίγο τυρί ακόμα. Έχει απίθανη γεύση. Γιώργη, έγραψες. Πράγματι Γιώργη είναι τέλειο. Λοιπόν, κρασί δεν έβαλες μικρέ. Τώρα στο φαγητό. δώμε, Αν δεν βάλεις λίγο κρασί, να ευχηθούμε εδώ πέρα και να πιούμε και εμείς ένα... Μισό λεπτό θα βάλω τώρα. Λοιπόν, άντε, κέρνα. Να κεράσω. Ακούς εκεί ξέχασα να φέρει κρασί το φαΐ, στο φαΐ το μάτι. Άντε, γεια μας. Γεια μας. Στην υγεία σας, καλή μας φίλη. Την υγεία σας παιδιά. Θέλει και πολύ καλό κρασί κόκκινο. Ταιριάζει. Μην περίμενα να ήταν τόσο μάλλον τώρα. Ναι, ούτε εγώ να σου πω την αλήθεια.
Το ψήσιμο. Αργό ψήσιμο σε λαδόκολα μέχρι το τέλος. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα και με καλή παρέα.